δεις! Λοιπόν, τσάω. Φεύγεις! Φεύγω, θα ζήσω. Κρίμα. Θα έρθω κι άλλες ευκαιρίες. Ναι, αλλά τι σας είπε, περιμένει λέει την κατάλληλη ευκαιρία. Αγαπητέ μου Τσίκο, το εργοστάσιο σου να είναι δικό σου. Δεν ήταν σαν βαθμίσα την Τζαπαδό, Φρανσίσκο. Στη μούικα μας στο δημαρχείο. Δεν μου λες. Η Ηλικία της γιαγιάς. τι έχει. Μου είχατε πει πως είχασε καφέ χάρη. Και στο βράδυ, παραλίγο να τα τεινάξει. Χρειάζεται να της δώσω εγώ έγκυο στο φιλί της ζωής. Ναι, αλλά το εφελάει. Ελάτε, τελευταίες ανταλαμπές πριν από το θάνατο. Και αν το κάνει τώρα. Όχι, τις απόψε σίγουρα θα αντέξει. Όμως μετά... La mostarda! Πάρτε ένα σάκο στο Φραντσίσκο, ελάτε όλοι στο τραπέζι, ελάτε να κάνουμε μια πρόποση. Στους Μερώνης. Να πεις, τώρα θα κλειστεί στο δωμάτιό της και θα το ψήξει για το καλά. Τέλος πάντων, ελάτε άλλη μια πρόποση. Στη Ριά του Καπλού. Στη Ριά του Καπλού. Στο